Καλησπέρα, παιδιά. Σήμερα θα παρακολουθώ την Κυριακή 24 ώρες. Παιδιά, τώρα θα κρυφθώ εκεί πέρα πίσω. Τι μέρα ήταν κι αυτή σήμερα. Το βλέπω και την τύφλα μου. Καλά. Τόσο χάρηκα στο δωμάτιο. Τέλος πια. Πήρα και το κινητό του χάρη. Το δικό μου τώρα. Ας τα πάρω και τα δύο. Τέλος λείπει ό,τι θέλω να κάνω. Για να δούμε τι θα δούμε εδώ πέρα. Όχι, κάτι άκουσα. Χάρη. Μαριά. Ρίκη, μάλλον έχω τρελαθεί. Πού πήγαινε η Άννα. Έχω τρελαθεί. Ακούω παραφυσικά πράγματα. Χάρη. Μήπως είσαι μέσα στην τουλάπα. Πιτσά. Όχι. Τέλος πάντων, θα το είδω τις φαντασίες μου στα γνήσια. Τι είναι αυτά. Κάτι άκουσα πάει. Τώρα που λείπει ο Χάρης μπορώ να δω τα μηνύματά του. Παιδιά, μήπως θα μπορώ να την τσακώσω. Αχ, έλεος ρε, δεν ανοίγει και το κινητό του. Έχει κλειδώσει τις εφαρμογές, έλεος πια. Ωχ, κάτσε να δω το βίντεο που ανέβηκε. Κλείδωσα και εκεί. Πάμε να γράψουμε. Κλείδωσα και εκεί και FK Show. Τα καλύτερα βίντεο μόνο εκεί τα βρίσκεται. Και το αγαπημένο μου βίντεο. Ποιος είναι? Παιδιά, είμαι σε δίλημμα. Χάρη, ήρθες. Χάρη. Μήπως ήρθες. Χάρη. Τι γίνεται. Κάτσε να τον πάρω τηλέφωνο. Άννα, να τον πάρω τηλέφωνο. Κάτσε να τον πάρω από το τηλέφωνο. Λοιπόν. Τώρα δεν είμαι τρελή εγώ. Παιδιά, είμαι σε δίλημμα. Το γράψαμε πάλι. Χάρη. Χάρη, είσαι μέσα. Εγώ έχω τρελαθεί. Είμαι σε μεγάλο δίλημμα. Τι γίνεται πια με αυτό το κινητό. Κουτσοπόλα, ψάχνει το κινητό μου. Πριν το κουμπάρω τηλέφωνο να δω. Α, δεν έχει κοπέλα, έλε πια. Να σου πάρω τηλέφωνο. Τριν, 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 τριν. Αχ, Ρενάτο το κινητό. Τι χαζή που είμαι εγώ. Μήπως μου χτίσει κανένα πράγμα. Θυμάμαι ότι ήταν 24 ώρες. Τον παρακολουθούσα εγώ. Μήπως αυτός με παρακολουθεί για 24 ώρες. Ας πάμε να ψάξω λίγο στο δωμάτιο. Άρα ήρθες. Να σε! Ρε, δεν σε έβλεπα. Πού ήσουν? Σε παρακολουθούσα για 24 ώρες. Το φαντάστηκα αφού το είχαμε πει και σε ένα βίντεο. Εκδίκησή μου. Δεν πειράζει, θα σου πάρω πάλι εκδίκηση. Παιδιά, όλοι like, αξίζει ένα like το κανάλι μας. Like. Και κάντε μια εγγραφή για να κάνουμε και ένα άλλο βίντεο, να παρακολουθούμε 24 ώρες κάποιον άλλο που θα μας στείλετε. Ναι, κάντε εγγραφή και στο κανάλι μου, Κουγιάννης Θεοχάρης Gamer, κάντε μια εγγραφή, αξίζω και εκεί μια εγγραφή. Ναι. Είναι ένα κουμπάκι όπως το πατάς και τέλος το πρόβλημα. Κλικ και τέλος. Ναι. Γεια σας παιδιά. Και τα λέμε σε άλλο βίντεο.